esta sociedad. Yo poniendo todo, baby, tú no pones nada. Λοιπόν, επιτέλους κατάφερα και έφυγα από το στούντιο, έβαλα την τζινάκια μου και λέω πάμε λαϊκή. Δεν έχω ξανάρθει στη λαϊκή, αλλά για να εξηγήσω, μην παρεξηγηθώ, νόμιζα ότι η λαϊκή έχει μόνο πρωί. Και εγώ πρωί είτε στο σχολείο ήμουνα, είτε στην εκπομπή. Άρα ποτέ μέχρι τώρα. Και τι με είπες εσύ? Υπάρχει λαϊκή και το μεσημέρι σε διάφορες περιοχές της Αθήνας. Και έτσι τη βούτυξα από το χέρι και ήρθαμε να ψωνίσουμε για να μαγειρέψουμε αύριο Τρίτη. Κοίτα, θα διαλέξει ό,τι σ' αρέσει. Okay. Και εγώ θα βρω τη συνταγή. Μην ανησυχείς γι' αυτό. Μέσα. Το θα βοηθήσω όμως. Θα μαγειρέψω κι εγώ. Πάμε. Για να δούμε. Πάντως να ξέρεις, θα σε κάνω με τα κρεμμυδάκια. Και μιλώντας για κρεμμυδάκια. Δες εδώ. Πώς διαλέγεις κρεμμύδι? Καταρχήν αυτά να πούμε, παιδιά, είναι νέα σοδειάς αυτά, ε. Ναι. Αυτά είναι Αυγούστου τώρα, είναι νέα σοδειάς. Κοίτα, άμα θες να κάνεις τη φάδα, διαλέξεις μικρά-μικρά κρεμμυδάκια. Okay. Αν θες, ας πούμε, να ψιλοκόψεις... Α, τόσο μικρά. Ναι, αν θες τώρα να ψιλοκόψεις, όσο πιο μεγάλο, τόσο πιο καλό. Αρκεί να είναι σκληρό το κρεμμύδι. Οκ. Okay. Έλα, μου λέγες ότι σ' αρέσει τα κολοκυθάκια, έτσι δεν είναι? Αλήθεια το λέω, αλλά βλέπω διαφορετικά μεγέθη, διαφορετικά κολοκυθάκια. Πού διαλέγω, ας πούμε, αυτά για πού είναι τα μικρούλιγα? Λοιπόν, αυτά είναι για βραστά, μικρά. Okay. Εντάξει, μεσαία, είναι για τύπου τουρλούι, μαμ. Και τα μεγάλα... Μ' αρέσουν εμένα αυτά τα τουρλού και τα ημάμ. Να τη συνταγή λοιπόν. Λοιπόν, ένα ωραίο τουρλού θα σου κάνω. Ωραία. Και τα μεγάλα είναι για γεμιστά, τα κλασικά μας πολέμωνα με ριζάκι και όλα. Να σου πω κάτι όμως, τώρα που θα αρχίσει να χειμωνιάζει, να διαλέγουμε στέγες που να κάνουν πιο σούπο κατάσταση. Ναι, αλλά ακόμα δεν έχει τόσο κρύο. Δεν έχει τόσο κρύο. Να σου πω. Τέλεια, λοιπόν, να πάρουμε αυτά λοιπόν. Έλα να πάρουμε κολοκυθάκια, γιατί έχουμε... θα θέλουν να φάνε όλοι, φαντάζομαι. Γρήγορα θα μας αδειάσουν τους πάντους όλους, δεν θα προλάβουμε. Γεια σας. Σου μίλησε ένα η ντομάτα μου. Μου μίλησε η ντομάτα. Ναι, αλλά για να μιλήσει πρέπει να μυρίσει κιόλα. Βλέπει, τη μυρίζει, αλλά φαίνεται. Είναι μια ωραία ντομάτα και ό,τι πρέπει και για το τουρλού που θέλουμε. Να σου πω. Έλα. Μικρούλες. Ναι, μια χαρά, δεν πειράζει. Τι καλέ. Ναι. Έλα, μην την πάρει αυτή. Όχι, θα την πάρει, γιατί δεν έγινε τίποτα. Αυτέ είναι πιο γλυκέ. Αυτή είναι λίγο σημαδεμένη. Ναι, δεν πειράζει όμω. Έτσι το λέτε για να το πάρουμε. Μην το παίρνετε. Αυτή εδώ αυτά. Θα την κόψω και θα την δοκιμάσει και έτσι με λίγο αλατάκι. Επιμένεις και μου το λες αυτό, γι' αυτό σε ρωτάω. Αύριο θα δεις. Λοιπόν, εδώ. Έλα, διάλεξε και εσύ μερικές μικρές. Ναι. Κάτσε να αφήσω λίγο όλα αυτά εδώ, να τα αφήσω λίγο εδώ, δεν πειράζει. Τσακ. Θα με βλέπει η μάνα μου τώρα και θα λέει μπράβο το παιδί μου πήγε ψώνιση. Να τα καρότα σου. Πώς διαλέγεις καρότο ρε, Αλέξανδρε? Κοίτα, όταν θες να τρίψεις, μπορείς να πάρεις μεγάλο καρότο για να είναι πιο εύκολο στην τρίφτη. Ναι, η γεύση είναι η ίδια. Τα μικρά, τα τρυφερά. Τα μικρά είναι τα πιο ωραία. Εμείς τώρα θα πάρουμε εδώ ένα ματσάκι. Κοίτα, αυτά είναι ωραία καρότα. Okay. Για να βάλουμε και στο τουρλού μας και ίσως να τρίψω και λίγα την πέμπτη σαλάτα με το παντζάκι που σου κάνω. Τα βάζεις μέσα στο ψυγείο και τα φυλάσεις, ας πούμε, ή τους κάνεις αυτή τη διαδικασία? Όχι, το συγκεκριμένο όπως είναι στο ψυγείο, μπορεί να το κόψεις λίγο εδώ και να το βάλεις στο ψυγείο. Μελτζάνες, μην ξεχνιέσαι. Έλα. Εδώ. Να. Λοιπόν. Γεια σας. 6-7 μελτζανούλες να μου βάλεις εδώ μέσα. Διαλέγω κάτι που μπορεί να κάνω λάθος ή το αφήνεις έτσι πολύ? Όχι, το αφήνω πάνω σου. Ωραία. Γιατί σκέψω τη Μάρτζη, Ποσειδώνα, εσείς, Κωνσταντίνος, όλοι περιμένουν να φάνε έτσι. Έχουμε λαό, θα πάρω πολύ μπαμπάτσικες. Λοιπόν, ωραία. Τέλεια. Ευχαριστώ. Έλα και αυτή που μου αρέσει εμένα. Τσακ, μια χαρά. Τέλεια. Ευχαριστώ. Παιδιά, έχουν κοπεί τα χέρια μου τις σακούλες. Πώς να τα βάλουμε στον πάγκο? Δώσε εδώ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τα υπόλοιπα στα Love It. Love It, αύριο στην κουζίνα μας. Και θα κάνουμε κι άλλα πολλά. Πού ήσουν? Ξέρεις εσύ. Εγώ ξέρω. Καλοκαίρι που περάσαμε, πήγαμε στη λαϊκή. Πήρατε μια μικρή γεύση από τα τόσα τα οποία κάναμε, αλλά δυστυχώς δεν μπορούσαμε να τα χωρέσουμε όλα. Δεν γίνεται όλα. Να χωρέσουν όλα. Σωστό κι αυτό. Αυτό το οποίο όμως σίγουρα χώρεσε ήταν αυτή η ενέργεια, αυτή η διάθεση που προκύπτει όταν πηγαίνει, επιλέγει στου πάγκου προϊόντα φρέσκα. Και ωραίοι άνθρωποι, ρε παιδί, να σε καλωσορίσουν, να σου δείξουν, να σου πούνε τι είναι καλό, να σου δώσουν συμβουλές για συνταγές, γιατί όχι. Καλέ, μάθαμε πάρα πολλά. Έχω μάθει πολλές συνταγές από ανθρώπους, λέει, και να ξέρεις, που φτιάχνουν και τοπικά
τοπικές συνταγές. Γιατί δεν είναι σίγουρα από την Αθήνα, είναι από διάφορα μέρη της Ελλάδας. Σωστά, σωστά. Και όχι μόνο παραγωγή, και άνθρωποι ασχολούνται με το χώρο αυτό. Ένας πολύ ωραίος κόσμος και γενικά συνταγές τις οποίες ξέρουν αν μη τι άλλο με τα προϊόντα τους, να σου λένε και να σε συμβουλεύουν. Γιατί του λέω εγώ, πείτε σε μένα που δεν ξέρω, όχι στο σεφ. Λοιπόν, θα με κάνεις με τα κρεμμυδάκια, ξεκινάω με μπόλικο ελαιόλαδο για να φτιάξουμε ένα ωραίο τουρλού. Η εποχή ακόμα έχει κολοκυθάκια με λιτζάνες, ναι. Τα βρήκαμε χθες με την Ιωάννα. Πάμε λοιπόν, έχω χοντροκόψει κρεμμυδάκι εδώ. Να πάρω αυτή την πιτάλα, να ανακατέψουμε. Η συνταγή την επιλέξαμε εκεί καθοδόν, όντως δεν ήταν πρώτη εγγεγραμμένο. Και τελικά είναι πολύ όμορφο να βλέπεις τι σου γεμίζει το μάτι, τι σε κάνει να λες, ναι. Αχ, το θέλω. Θέλω και αυτό, και θέλω και αυτό. Λοιπόν, κολοκυθάκι, δες. Γιατί σου είπα, θα μάθεις συνταγή. Mm-hmm. Στη μέση, αυτά ήταν τα μεσαία κολοκυθάκια, ωραία. Θυμάσαι. Τα μικρά είναι για βραστά. Τα μεσαία είναι πιο πολύ για τέτοια φαγητά, τουρλού, ημάμ. Και μπριάμ, φαντάζομαι. Και τα μεγάλα για γεμιστά που σου έχω αποσχεθεί κάποια στιγμή, ναι. Να κάνουμε ωραίο γεμιστό κολοκυθάκι με αυγολέμονα. Και να με μάθεις πώς το καθαρίζω το κολοκύθι, για να μην μου βγαίνουν τα χέρια τόσες ώρες και κάπου. Σε μάθω, μην ανησυχείς καθόλου. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε μελιτζάνα και αυτή σε μεγάλα κομμάτια για να μπει με λίγο λαδάκι ακόμα. Το χρειάζεται το φαγητό το λαδάκι. Διαλέξαμε τις μελιτζάνες αυτές και ρώτησα και τα χρώματα. Μέχρι και λευκή μελιτζάνα μπορείς να βρεις, φίλοι μου, εκεί έξω. Αλλά αυτές ήταν οι πιο γλυκές. Λοιπόν, όσο κόβω εγώ τη μελιτζάνα, δεν θέλω να χάσουμε καθόλου χρόνο. Θέλω σήμερα να δώσουμε tips. Λοιπόν, όταν ήμασταν στη λαϊκή χθες με την Ιωάννα, πήρες ωραίο φρέσκο μαϊντανό. Και σου λέω, ωραία, τον κόπο το χρησιμοποιώ. Μετά πώς το συντηρώ? Λοιπόν, θα σας δείξω το πιο ωραίο κόλπο. Το βάζεις εδώ, στον μπάγκο. Σου έχω ένα χαρτί. Όλο να το δώσω? Ναι, όπως είναι, βγάλω το όλο. Το ματσάκι όλο. Θες ένα μακρύ χαρτί, okay. Το βλέπεις, και το βάζεις εδώ πάνω. Απορροφητικό. Εδώ. Χαρτί κουζίνας. Το τυλίγεις καλά-καλά, όλο στο χαρτί. Το κάνεις για να κατέψω εγώ τα πράγματα, ναι, ναι. Στην σοκέζα μου. Για να στεγνώσει. Θα δεις, όχι για να στεγνώσει, για να του βάλουμε νερό, υγρασία, για να το βάλουμε στο ψυγείο και θα μείνει ωραίο φρέσκο. Ωραία. Λοιπόν, έχω πατάτες, τις οποίες έχω κόψει. Βουτήχτηκε λίγο από τον αέρα στη σάλτσα ντομάτας, δεν πειράζει. Και εδώ, πάνω στο κήπο μας, θα σου δείξω, δες, βάζουμε νεράκι μπόλικο, μην το φοβηθείς. Και όπως είναι αυτό, θα το βάλεις στο ψυγείο και θα σου μείνει τουλάχιστον για 5-6 μέρες φρέσκο. Αν σου στεγνώσει, θα του ξαναρίξεις λίγο νερό. Ωραία. Θα το βάλουμε στο ψυγείο και θα σου δείξω την Πέμπτη. Δώσε το, φίλο μου. Έλα, το πήρες. Όχι, τόσο όπως έφυγε. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Κρεμμύδι, κολοκύθι, πατάτα, μελιτζάνα. Για να μην μπερδευτώ, δεν τον ψιλοκόβουμε, τον βάζουμε όλο να το όφιο όσον δεν χρησιμοποιήσαμε στο ψυγείο, έτσι. Λοιπόν, ντοματούλα, σκασμένη, αυτή που έλεγε θες είναι σκασμένη. Ακούστε τώρα, του έλεγα εγώ, γιατί πάρε μια άλλη πιο καλή, του κάνω νοήματα. Σιγά. Και λέω, και το λες γιατί είναι άνθρωπος, θα μην το προσβάλλουμε. Όχι. Και μου λέει όχι. Μια χαρά, επειδή έχει σκάσει λίγο, θα την κόψουμε σε μεγάλα κομμάτια. Θες ένα κομμάτι να δοκιμάζει, να είσαι που είναι. Λοιπόν, θα βάλουμε μέσα ντομάτα. Αν θέλει, μπορεί να βάλετε και ντοματίνια. Θα βάλω και λίγη σάλτσα ντομάτα ή τριμμένη ντομάτα στο τουρλού μου. Ωραία. Πολύ ωραία. Ανακατεύουμε καλά. Με έμαθε χθες ότι μπορώ να τρώω και ομά. Και πολύ ευχάριστα πολλά λαχανικά. Δες, καρότο. Αυτό δεν το έχω καθαρίσει. Αυτό είναι καθαρισμένο. Ωραία. Όπως είναι, θα το κόψω εδώ. Αυτά πάνε εδώ. Και θα κόψουμε μικρά κομμάτια, ναι. Με προσοχή να μπουν και αυτά μέσα στη σοτέζα μας. Στα τέσσερα. Ωραία. Εδώ. Ένα ωραίο τουρλού, μπορεί να το κάνετε και στην κατσαρόλα, μπορεί να το κάνετε και στο φούρνο το τουρλού, έτσι. Το οποίο όμως φοβολάει, δηλαδή νιώθεις αυτό το πράγμα ότι τρώω μυρωδιές. Και σίγουρα θρεπτικά και λοιπόν, της εποχής. Αλάτι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι, αλάτι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι, μην το φοβηθείς. Και κάπου εδώ θέλω να πούμε για το φοβερό διαγωνισμό δώρο, που έχουμε σήμερα από την Τεφάλ. Λοιπόν, δύο νικητές, δύο τυχεροί μάλλον, θα νικήσουμε από μία κατσαρόλα και ένα τίγα θα κερδίσουμε. Τι είπα, θα νικήσουμε. Πολύ τυχεροί. Μας οδήγησε η μυρωδιά. Μας οδήγησε η μυρωδιά. Θα κερδίσουν λοιπόν, παιδιά, κατσαρόλα και τηγάνι της Τεφάλ. Ναι. Και τι πρέπει να κάνουμε, πού να στείλουν μήνυμα. Λοιπόν, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να εντοπίσετε τον διαγωνισμό στο Instagram του loveitskytv.gr, στο διαγωνισμό αυτό που θα βρείτε τη Στεφάλ με μπόλικη αγάπη για δύο τυχερούς ή τυχερές. Είναι μεγάλα δώρα. Είναι δώρα όχι μόνο αξίας, είναι δώρα που έτσι ευχαριστούν και κάνουν αξιόλογη τη διάθεσή μας.
σε όλη την οικογένεια. Τηγάνι κατσαρόλες, σοτέζα, με επίστρωση αντικολλητική που δεν χαράσεται. Από σκληρούς κρυστάλλους και γι' αυτό μπορώ και με μεταλλική κουτάρα να ανακατέψω πάρα πολύ καλά, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν χαράζει, οπότε με το πατελαουλάω, δώσ' του να καταλάβει, φίλε μου. Έτσι, λοιπόν. Αυτά είναι τα καλούδια που μαγειρεύουμε. Το νεράκι. Μας δώσαν και πολύ ωραίες ελιές που ταιριάζουν με το τουρνού, η κυρία Ειρηνή. Να ευχαριστήσουμε πού θα θυμηθώ τα ονόματα των ανθρώπων. Θυμάμαι τα χαμόγελά τους όμως και τα πρόσωπά τους. Να ευχαριστήσουμε για τις υπέροχες ελιές που μου δώσαν και κάτι τσακιστές. Τις έκανα εγώ, τις τσάκισα το βράδυ, τις έφαγα όλες. Μας έδωσε. Λοιπόν, και ωραίες ελιές μας δώσαν εξτρά που έχουν μέσα αμύγδαλα, τέτοια πραγματάκια. Πολύ ωραία πράγματα. Τι άλλο, φράουλα. Αυτό το πιάτο, Μαρτζή, περίμενε. Άκου να σου πω. Αυτό το πιάτο επίτηδες δεν έχω βάλει φρέσκο τυρί κρέμα για να το δούμε. Λοιπόν, για φρεσκάδα στο τέλος. Βάζουμε μερικές κουταλιές φρέσκο τυρί κρέμα τη Σάρλα, το οποίο είναι αυτό το touch που θα μας δώσει το κάτι διαφορετικό. Τη γροσιά. Ακριβώς, θα μας δώσει κάτι διαφορετικό. Και χωρίς τύψεις το απολαμβάνουμε. Λοιπόν, εγώ να μην ξεχάσω να πω όμως, και τα ωραία σταφύλια που έκανα εγώ τους κοιμούς. Και τη φράουλα μου δώσαν κάτι στα φιλάρες από ορεινή Κορινθία που πήγα πρόσφατα. Αυτές τις έχω ήδη θα φτιάξουμε, παιδιά, φοβερή παντζαροσαλάτα. Πήραμε παντζάρια τη λαϊκή. Ό,τι πιο υγιεινό, έτσι. Ό,τι πιο υγιεινό. Μερόνια, σταφύλια, θα σας έχω συνταγάρα την Πέμπτη. Και φυσικά. Με πατήσετε. Άλεξ Παπανδρέου στο Instagram, μπείτε, ανεβάζω συνταγή τώρα. Λοιπόν, τώρα όμως, εμείς θα περάσουμε σε διαφημίσεις. Θα τσιμπολογήσουμε λίγο να πάρουμε δυνάμεις και επιστρέφουμε. Πώς? Δρυμύτερη, σίγουρα και χορτάτη προφανώς. Τουρλού τα κάναμε. Γιατί τουρλού. Έχουμε Big Brother αποκλειστικά. Έχουμε μόλις χθες, μη γελάς. Να κάνω και ένα σχόλιο. Να κάνω και ένα σχόλιο. Να φανταστείτε. Μα και στη λαϊκή θεά η Μαλές. Σόπα, με τα φούξια. Όλοι τα φούξια. Είναι όμορφη και δυνατήσε. Σταμάτα, ότι έχω δυνατήσει. Εκείνη τη βλέπαν όλοι και τις κάνανε. Και στη λαϊκή. Κάνανε κόρτες. Γκάντες. Κρύβε λόγια, γεια σας.